Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε τον τρόπο με τον οποίο χειριζόμαστε το αρχείο Notebook, το οποίο είναι φτιαγμένο για τους διαδραστικούς πίνακες της Smart. Το συγκεκριμένο παράδειγμα αναφέρεται στην τρίτη λυκείου, στις πράξεις συναρτήσεων. Αυτή είναι η πρώτη σελίδα με τα περιεχόμενα, όπου βλέπουμε ότι έχουμε θεωρία, παραδείγματα, ασκήσεις εμπέδωσης, ερωτήσεις θεωρίας, σωστού λάθους, αντιστοίχησης και ούτω καθεξής. Τα περισσότερα σημεία της σελίδας είναι ενεργά και με τα κλικ μπορούμε να χειριζόμαστε και να μεταβαίνουμε στα διάφορα σημεία. Το πρώτο που θα δείξουμε είναι εδώ επάνω στη γωνία δεξιά, που θα υπάρχει το λογότυπο του εκάστοτε εκπαιδευτικού οργανισμού. Κάνοντας κλικ μπορούμε να μεταβούμε στην ιστοσελίδα του οργανισμού. Εδώ τώρα πήγε βέβαια στην ιστοσελίδα της Maths4U. Το δεύτερο είναι εδώ κάτω αριστερά το κουτάκι με το φάκελο. Μας πηγαίνει σε μια σελίδα όπου εδώ μπορούμε να έχουμε διάφορα δικά μας στοιχεία. Εγώ έχω προσθέσει ένα link για ένα διαδραστικό έγγραφο. Τα διαδραστικά έγγραφα είναι μια τελείως διαφορετική κατασκευή και δουλεύουν ιντερνετικά. Η επίδειξη αυτού του εγγράφου θα γίνει αργότερα. Ας προχωρήσουμε τώρα στο notebook. Επάνω στην γωνία αριστερά που είναι το σπιτάκι μας πηγαίνει πάντοτε στην αρχική σελίδα. Ξεκινάμε με τη θεωρία και τις παρατηρήσεις. Εδώ είναι η σελίδα με τη θεωρία και βέβαια εφόσον έχουμε στα χέρια μας το notebook έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε την κουρτίνα για να εμφανίζουμε σταδιακά τις διάφορες καταστάσεις που θέλουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα στοιχεία και να γράφουμε, να υπογραμμίζουμε, να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Κάνοντας κλικ εδώ κάτω δεξιά βλέπουμε τις επόμενες σελίδες, προς τα μπροστά, προς τα πίσω. Με το σπιτάκι γυρνάμε στην αρχική. Τα παραδείγματα και οι μεθοδολογίες. Εδώ υπάρχουν διάφορα λυμμένα παραδείγματα. Δεξιά βλέπετε πόσα είναι τα παραδείγματα και αντίστοιχα μπορείτε να μεταβείτε στη σελίδα. Παραδείγματος χάρη θέλουμε να πάμε να δούμε το 7ο παράδειγμα, κάνουμε κλικ στο 5-9 και εδώ τώρα επάνω στο παράδειγμα όπως βλέπετε είναι ενεργό, οπότε κάνοντας ένα κλικ μας εμφανίζεται σε μια νέα σελίδα μόνο η εκφώνηση και ένας χώρος στον οποίο μπορούμε να κάνουμε εμείς τη δικιά μας επίλυση ή αν θέλουμε έχουμε τη δυνατότητα, εφόσον λυμμένο το παράδειγμα, με το μολυβάκι να σύρουμε και να εμφανίσουμε τη λύση, το οποίο μπορούμε ανά πάσα στιγμή βέβαια να το ξανατοποθετήσουμε όπου θέλουμε. Εάν κάνουμε κλικ στη λέξη παραδείγματα θα μας γυρίσει στο σημείο από το οποίο φύγαμε από τα παραδείγματα. Εάν κάνουμε κλικ στο σπιτάκι θα μας πάει στην αρχική. Ασκήσεις και εφαρμογές του σχολικού βιβλίου. Εδώ μελλοντικά θα προσθεθούν οι ασκήσεις του σχολικού βιβλίου. Εφόσον βλέπουμε το μικρό θαυμαστικό σημαίνει ότι αυτό το κομμάτι εδώ πέρα δεν είναι ενεργό. Στις ασκήσεις εμπέδωσης εξάσκησης είναι οι ασκήσεις που υπάρχουν στο βιβλίο. Βλέπετε το συγκεκριμένο μάθημα περιέχει 22 ασκήσεις και σε κάθε άσκηση μπορούμε να κάνουμε κλικ επάνω στην εκφώνηση και θα μας, όπως με το παράδειγμα, θα μας φέρει την εκφώνηση σε έναν άδειο φύλλο για να την κάνουμε επίλυση. Οι λύσεις των ασκήσεων αυτών δεν υπάρχουν εδώ πέρα, αλλά υπάρχουν στο ίντερνετ στην σελίδα maths4u.net. Έχουμε ερωτήσεις σωστό λάθος. Στις ερωτήσεις σωστό λάθος βλέπετε έχουμε 14 ερωτήσεις σωστό λάθος, αυτό φαίνεται εδώ δεξιά. Εδώ τώρα μας δίνεται η δυνατότητα είτε εμείς είτε κάποιος μαθητής να σηκωθεί και σέρνοντας αντίστοιχα τα στοιχεία να δώσει τις επιλογές που θέλει, σωστό λάθος. Εγώ τώρα το τοποθετώ στην τύχη και οι απαντήσεις βρίσκονται εδώ κάτω στην κρύη λουρίδα, την οποία έχουμε τη δυνατότητα να την σβήσουμε με τη σβίστρα και να εμφανιστεί η σωστή απάντηση. Όταν τελειώσουμε με αυτό μπορούμε να μεταβούμε βεβαίως στην δεύτερη σελίδα. Εδώ που είναι οι απαντήσεις, για πιο γρήγορα αν θέλουμε μπορούμε να το κάνουμε κλικ και να το σηκώσουμε. Άρα έχουμε δύο επιλογές, ή χρησιμοποιούμε τη σβίστρα για να το σβήσουμε ή μπορούμε να το πιάσουμε το γκρι και να το σύρουμε σε μια άλλη θέση έτσι ώστε να εμφανιστεί η απάντηση. Οι ερωτήσεις αντιστοίχησης. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε 3 ερωτήσεις αντιστοίχησης, πάλι η απάντηση είναι εδώ κάτω δεξιά. Εδώ βέβαια τώρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα εργαλεία του notebook, παραδείγματος χάρη να επιλέξουμε τα βελάκια
να διαλέξουμε ενδεχομένως και κάποιο χρώμα, παραδείγματος χάρη στην τύχη, και τώρα μπορούμε να κάνουμε την αντιστοίχηση που θέλουμε. Μπορούμε να αλλάζουμε και χρώμα ανά πάσα στιγμή. Τέλος, έχουμε τις ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής, όπου και εδώ, όπως στις ερωτήσεις σωστό λάθος, οι επιλογές μας είναι α, β, γ, δ. Μπορούμε να τοποθετήσουμε αντίστοιχα τα γράμματα σε όποια θέση θέλουμε εμείς. Μπορούμε να τοποθετήσουμε και πάνω στο γράμμα που υπήρχε, σε όποιο σημείο θέλουμε. Και τέλος, μπορούμε να δούμε την απάντηση κάνοντας κλικ στη σβίστρα και εμφανίζοντας τη σωστή απάντηση. Ας παρουσιάσουμε τώρα λίγο το διαδραστικό έγγραφο. Το διαδραστικό έγγραφο είναι μια τελείως νέα φιλοσοφία κατασκευής. Με τα διαδραστικά έγγραφα έχουμε τη δυνατότητα να προσφέρουμε ιντερνετικά ό,τι θέλουμε από θεωρία και με τη δυνατότητα να γίνει και επίλυση. Παραδείγματος χάρη, εδώ λέει σχεδίαση γραφικής παράστασης μιας συνάρτησης. Εδώ υπάρχει ένα πεδίο μέσα στο οποίο υπάρχει γραμμένη μια συνάρτηση και από κάτω βλέπουμε την γραφική της παράσταση. Μέσα σε αυτό το πεδίο έχουμε τη δυνατότητα να πληκτρολογήσουμε τη δικιά μας συνάρτηση. Όλα τα μαθηματικά σύμβολα υπάρχουν με δεξί κλικ, όπως βλέπετε. Βέβαια υπάρχει και ο γρήγορος τρόπος πληκτρολόγησης με τις δυνάμεις κτλ. Πληκτρολογώ χ στην τρίτη μείον 2χ και το ζητάω να κάνει σχεδίαση της γραφικής παράστασης. Και βλέπουμε την γραφική παράσταση της συνάρτησης χ στην τρίτη μείον 2χ. Έχουμε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε τους άξονες. Ο άξονας χ τόνος χ θα είναι, παραδείγματος χάρη, από μείον 4 έως 4. Σχεδίαση της συνάρτησης χ τόνος χ. Έχει αλλάξει. Μια άλλη επιλογή είναι, παραδείγματος χάρη, να δώσουμε ταυτόχρονη γραφική παράσταση πολλών συναρτήσεων. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να πληκτρολογήσουμε τις συναρτήσεις, απλά να χωρίζονται με ένα κόμμα μεταξύ τους. Σε ένα διαδραστικό έγγραφο μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Εδώ τώρα, παραδείγματος χάρη, έχουμε τη σχετική θέση συνάρτηση με τον άξονα χ τόνος χ. Δίνουμε τον τύπο της συνάρτησης και του ζητάμε να μας δείξει τις ρίζες, να μας δείξει πότε η συνάρτηση είναι πάνω από τον άξονα χ τόνος χ, να μας δείξει πότε η συνάρτηση είναι κάτω από τον άξονα χ τόνος χ. Στην πραγματικότητα δηλαδή να επιλύσουμε εξισώσεις και ανισώσεις. Ας το δούμε και πρακτικά. Πληκτρολογούμε την χ στην Δευτέρα μείον 5χ συν 6, το κλασικό τριώνυμο. Κάνοντας κλικ στο δείξει ρίζες, βλέπουμε ότι οι ρίζες αυτής της συνάρτησης είναι το 3 και το 2. Κάνοντας κλικ στο απάντηση στο δεύτερο πεδίο, θα δούμε ότι η συνάρτηση μας είναι, η γραφική της παράστασης βρίσκεται πάνω από τον άξονα χ τόνος χ στο ανοιχτό διάστημα μείον άπειρο μέχρι το 2 και από το 3 μέχρι το συνάπειρο. Εννοείται βέβαια ότι θα είναι κάτω από τον άξονα χ τόνος χ στο ανοιχτό 2-3. Και τέλος, εδώ πέρα μπορούμε να ενσωματώσουμε και έναν βοηθό, ο οποίος μπορεί να επιλύσει μαθηματικές προτάσεις, είτε μία είτε πολλές. Αν είναι πολλές θα πρέπει να χωριστούν με κόμμα. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να του ζητήσουμε να μας επιλύσει την εξίσωση ln του χ ίσον με 2, να δώσουμε τώρα την απόλυτη τιμή του χ μείον 1 να είναι μεγαλύτερη από 3 και κάνοντας κλικ στην απάντηση θα μας δώσει ποια είναι η απάντηση αυτού του συστήματος, το οποίο αποτελείται από μία εξίσωση και από μία ανίσωση, και όπως βλέπετε η απάντηση είναι το χ ίσον με ε στη Δευτέρα. Τα διαδραστικά έγγραφα είναι μια μεγάλη κατασκευή, μια μεγάλη ευκολία. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να μάθετε στην ιστοσελίδα μας στην maths4u.edu.gr.